And good morning, everybody. We come on the air with some sad news. Kόλιν Πάουελ, the former Secretary of State and Chairman of the Joint Chiefs of Staff, has died from complications from COVID-19. Στρατηγός, σύμβολος εθνικής ασφάλειας του Προέδρου Ρίγκαν, διοικητής των ενόπλων δυνάμεων επί προεδρίας George Bush του Πρεσβύτερου και ο πρώτος μαύρος υπουργός εξωτερικών επί προεδρίας του George Bush του Νεότερου. Αυτός ήταν ο Κόλιν Πάουελ. It was a fascinating period as the changeover was taking place between President Reagan and now President Bush. Ο Κόλιν Πάουελ ήταν ο πρωτεργάτης του πολέμου στο Ιράκ το 2003, ο άνθρωπος που κατέθεσε μέσα στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών πως το καθεστώς του Σαντάμ Χουσέιν είχε όπλα μαζικής καταστροφής και έπρεπε να ανατραπεί. Όπλα που δεν βρέθηκαν ποτέ. And this camp is located in northeastern Iraq. You see a picture of this camp. The network is teaching its operatives how to produce ricin. Με τη συνταξιοδότησή του, ο Κόλιν Πάουελ αφιερώθηκε στο αγαπημένο του χόμπι, να φτιάχνει παλιά αυτοκίνητα. Περνούσε περισσότερο χρόνο με τα 3 του παιδιά και τη σύζυγό του Άλμα. Έγραφε άρθρα για την πολιτική κατάσταση των Ηνωμένων Πολιτειών και συμμετείχε σε πολλές συναντήσεις με πολιτικούς. Αν και ήταν ένα από τα πιο εξέχοντα στελέχη των Ρεπουμπλικάνων, είχε ρίξει τα βέλη του στον Ντόναλντ Τραμπ για τους χειρισμούς του στην αντιμετώπιση των μαζικών διαδηλώσεων κατά της αστυνομικής βίας. We have a constitution and we have to follow that constitution. And the president's drifted away from it. Ο Κόλιν Πάουελ έφυγε στα 84 από επιπλοκές του κορωνοϊού, αν και ήταν πλήρως εμβολιασμένος.